Λοιπόν, καλησπέρα σε όλους τους φίλους. Δυστυχώς δεν έχει τελειωμό η κατάσταση. Είπα ότι δεν θα ξανακάνω βίντεο. Δυστυχώς όμως, επειδή ο νοήτο συνεχίζεται αυτό που γίνεται. Πώς το λένε, έκανα και κάποιες αναρτήσεις στο Facebook. Αν δεν τις έχουν ανεβάσει μέχρι τότε που θα ανεβάσω το βίντεο, θα μπορείτε να τις δείτε. Τη γράφω. Αν δεν μου τις κατεβάσουν και αυτές, επαναλαμβάνω. Και για ποιο πράγμα λόγο το κάνουν δηλαδή? Απορώ. Αυτή η μία κυρία, βέβαια μαφία είναι γενικά, αλλά ο αρχηγός της μαφίας μάλλον αυτή είναι. Δεν θα πω το όνομά της γιατί θα αρχίσουν να βγάζω εμετούς. Λοιπόν, δεν κουράστηκε αυτό το πράγμα? Δεν κουράστηκε? 3 μήνες έχει. Λοιπόν, και μετά λέτε μη κάνεις. Τι μη κάνεις? Μέχρι εδώ έχω φτάσει. Δεν γίνεται αυτό το πράγμα συνέχεια. Επί 3 πόσο έχει καιρό. Να προσπαθεί με τον κάθε τρόπο, έμεσο και άμεσο, να έχει γίνει ψυχρή, να με σπηλώσει και να κάνει τέτοια. Λοιπόν, αυτή κινεί τα νήματα. Αυτή. Λοιπόν, η αλήθεια είναι, άλλες γυναίκες, εγώ θα πω το εξής, άλλες για να επιβιώσουν πάνε και κάνουν στον οίκο ανοχής, ξέρετε τι. Η συγκεκριμένη εκθελήσεως είναι αυτό το πράγμα. Πολύ απλά. Και θα βγουνε, δεν ξέρω, αλλά δεν μπορώ να μιλήσω, δεν μπορώ. Δεν έχω το δικαίωμα να μιλήσω. Θα βγουνε πάλι, θα λένε, ρε καθίστε στα αυγά σας ρε. Μέχρι εδώ έχω φτάσει. Έλεος δηλαδή. Δεν βαρεθήκανε κάποιοι? Δεν έχουμε αξιοπρέπεια? Δεν μπορούμε να ζήσουμε? Δεν μπορούμε? Βγαίνουμε στο δρόμο. Τι είναι αυτά τα πράγματα? Πού θα επέμβετε εσείς οι πολιτείες? Η πολιτεία πού θα επέμβει? Δεν μπορούμε να έχουμε αξιοπρέπεια? Να βγούμε στο δρόμο? Όλοι γελάνε. Και κάναν έχει λίγο καιρό από τότε που θα τα ανεβάσω σε μια γιορτή, να το πούμε σχολική, βγάζανε ωραία ποντιακά τραγούδια, είπε ο Χρήστος, να το πούμε κιόλας, και αυτήν της κυρίας λέει 4 μελοποιημένα κομμάτια κάναν. Τα 4 ήτανε, τι να σου πω, τι να σας πω, ό,τι χειρότερο έχω ακούσει. Τραπ, ντάντουν, τι είναι αυτά ρε? Και τα περνάτε και από τα σχολεία. Εμένα ποτέ δεν με καλέσανε, ούτε μία φορά. Κανένας δεν με έχει πει ούτε γεια. Δεν τρέπεστε? Κι ας λένε, ναι. Γιατί είστε, μαζί είστε, ρεμούλα είστε? Δεν γίνεται. Και πάλι θα λένε όχι δεν θα το κατεβάσω. Κι ας μου κόψετε το κεφάλι, εγώ στα ίσια θα το λέω. Άιντα πάκι. Μας έχετε αγανακτήσει. Με έχετε. Έλεος δηλαδή. Ste διαλαπάκι. Εκτός αυτού, έχω πάνω από 90 εκπομπές κάνει στο Shareball TV και στο καφενείο των Σπορ. Πόσα βίντεο, έτσι. Ένα βίντεο δεν προώθησε κανένας. Γιατί γίνεται αυτό? Γιατί προωθείτε μόνο 2 ατάκες όταν ήμουν στις δόξες που είχα κάνει 2-3 ατάκες που λέμε καλές? Γιατί προωθείτε μόνο αυτά? Δεν προωθείτε τακτική? Και να το πω, εγώ έλεγα από την αρχή της χρονιάς, τώρα είναι Μάιος έτσι που γυρίζω το βίντεο, σε 2 ώρες αρχίζει και το παιχνίδι με τον Πανετολικό. Έτσι, πιο μετά θα το ανεβάσω. Εγώ έλεγα ότι πρέπει να παίξουμε 5-3-2. Πάει. Δεν καταλάβαινε. 3 στόπερ, 2 back, 3 half. Να βάλεις και τον Τεσέιρα.
δίπλα από τον Ήβαν. Τώρα το κατάλαβε ο καινούριο, ο Σαραγώσα. Ασχολούνται, αντί να ασχοληθούν με τον Γιουντάρ, τον Τίμιο, τον Ηθικό που έχει κάνει χίλια καλά, ασχολούνται με τον Καραφλοκόκορα τώρα. Τι έκανε? Άντε μπράβο, να τα λέμε κιόλας. Που δεν έχω κάτι προσωπικό εγώ, αλλά δεν μπορεί να κοουτσάρει την ομάδα. Δεν μπορεί. Απ' την άλλη πλευρά ο Καζίας ο πρόεδρος είναι. Δεν ξέρει μπάλα ο πρόεδρος. Ο πρόεδρος είναι να του λέει ο προπονητής πάρε 5 παίκτες, τους παίρνει και κάνει ο προπονητής τη δουλειά στην τελική. Τίποτα δεν έκανε ο Σαραγώσα. Να, με την Τρίπολη τώρα έπαιξε. Τέλος πάντων, μην τα συζητάω. Αλλά την πάτησε και με την Κηφισιά. Αλλά δεν θα συνεχίσω, γιατί δεν θα κάνω αναλύσεις που λέμε και τα λοιπά, δεν κάνω δηλαδή, αλλά κάποια πράγματα βγαίνουν από την ψυχή μου. Μέχρι εδώ έχω φτάσει, μη πω μέχρι εδώ το ταβάνι. Και λένε ότι γελάει καλύτερα σε αυτή την κυρία, να το πούμε, και ο Θεός δεν την κάνει έτσι κυρία. Όποιος γελάει τελευταίος γελάει καλύτερα. Και δεν ξέρω γιατί. Γιατί τέτοιο πράγμα. Γιατί θέλει, ας πούμε, να με κόψει. Τι καταλαβαίνει. Τι καταλαβαίνω δε. Γιατί το κάνει. Άντε. Τα βάψε τα μαλλιά τη χρώμα. Να τα βάψει και ροζ. Να πάει να... Άντε μπράβο. Άντε, τι μιλάτε τώρα. Μα έχω φτάσει μέχρι εδώ εκτός αυτού. Δεν δίνεις βήμα, δεν δίνετε βήμα στον Αρσενικό, τον Τίμιο, και δίνετε τώρα, μη πω τώρα τίποτε, στα Χαϊβάνια. Να έρθουν εδώ πέρα να τα πούμε, ένας κατηδίαν. Τι έχει κάνει ο Σταύρος και τι κάνανε αυτοί. Να βγούνε. Έχω φτάσει μέχρι εδώ. Να βγούνε τα κυκλώματα. Άιντε από εκεί τώρα. Αρκετά σας ανεχτήκαμε. Και η σεραϊκή κοινωνία. Δεν γίνεται αυτό το πράγμα. Πόσες εκπομπές να έχω κάνει και να προωθούνται. Ο Ακύλας σου λέει. Που θα τον δούμε και... Ποιος Ακύλας ρε. Ποιος Ακύλας. Μπροστά στον Καζατζίδη, στο Στελάρα, τον Τίμιο, τον Ηθικό, στο Χρύσανδο, τον Θοδωρίδη, στον Περπινιάδη, στους μεγάλους που έχουν περάσει. Ποιος Ακύλας ρε. Μας κοροϊδεύετε. Στον Πυθικότσι ακόμα. Τι λέτε τώρα. Ο Ακύλας 5 φάπες πρέπει να φάει. Μας τον έχουνε πρώτη μούρη στο καβούρι Eurovision. Βάζει και το σκούφα αυτόν. Ρε φάει 10 κλωτσές ρε. Έλεος. Και λέει τώρα ο Μητσοτάκης, το άκουσα. Λέει ότι μπράβο στον Ακύλα. Τι μπράβο ρε. Τι λες μπράβο. Και όσοι τον υποστηρίζουν. Ποιο είναι το μπράβο. Το φέρτο και φοράω στον κόλο μου με τα κουσουτά γαρίφαλα. Αυτό είναι το μπράβο. Και πίτσες που διαφημίζει. Πίτσες τι έχει από πίσω. Είμαι μέχρι εδώ πέρα όμως. Τι είναι αυτά, πού πάμε. Πού πάμε, πού καταλήγουμε δηλαδή. Γιατί ήδη έχουμε, ο πάτος έχει πάει στο βαρέλι που λέμε. Λοιπόν, μακάρι να μπορούσα, αλήθεια. Εγώ αυτό που έκανα προσωπικώς, τις αναλύσεις, εγώ προσωπικά το θεωρούσα, πώς το λέμε, λειτουργήμα, έτσι. Γιατί είναι μεγάλη δουλειά. Τα μελετούσα από πριν και τώρα τα μελετάω και ας μην βγαίνω και να κάνω αναλύσεις. Έτσι. 1000 φορές τα ήθελα. Μακάρι, το λέω και στον Νεκτάριο τον Αλεξίου, τον οποίον τον έχουν αλλάξει στα πετρέλαια, ο άνθρωπος το χακάρουνε και τον κάνουν.
Ναι, θα βγω να τα πω. Πολλές δυσκολίες περνάει. Έτσι του αλλάξαν τα πετρέλαια. Τι να πω, η αστυνομία κάπου να κάνει τη δουλειά της η αστυνομία. Γιατί υπάρχουν και τίμοι αστυνομικοί που είναι υπέρ του πολίτη. Υπάρχουν και οι μπάτσοι που λέμε και τα λοιπά. Υπάρχουν και αστυνομικοί που βοηθάνε τον πολίτη. Ωραία, στην υπόθεση αυτού το λέω στα ίσια, να ενδιαφερθούν δύο αστυνομικοί. Όσοι είναι. Να ενδιαφερθούν για να... Ο άνθρωπος πόσα πράγματα περνάει ο νεκτάριος. Λοιπόν, νομίζω τα είπα ωραία. Μέσα από την ψυχή μου, γιατί δεν αντέχω άλλο. Έχω μέχρι εδώ πάει. Λοιπόν, αυτά από εμένα. Να ευχαριστήσω τους φίλους έτσι που με αγαπάνε, που με βρίσκουν στον δρόμο, λένε ένα γεια. Όσο για τους άλλους, εμένα προσωπικά δεν με... Ξέρετε κάτι, και θα κλείσω με αυτό, έτσι, γιατί τα είπα ωραία νομίζω. Έχουν το δικαίωμα ο καθένας, όχι μόνο σε μένα γενικά, να κάνεις κριτική. Να κάνει κριτική, έτσι. Δεν μου αρέσει ο Ιουντάρ. Τα λέει λάθος. Σεβαστό είναι αυτό. Αλλά όχι ρε φίλε, να έρχονται και να με πολεμάνε έτσι. Δεν το δέχομαι. Όπως έγραψα και στο Facebook, είτε με έμεσο, είτε με άμεσο τρόπο. Ο άμεσος είναι του ρίχνουμε τους βαθμούς, του κάνουμε, του ράνουμε. Ο έμεσος είναι τον υποτιμάμε, έρχεται κοντά μας και δεν τον μιλάμε, τον φτύνουμε που λέμε. Λες και δεν έχει κάνει τίποτα, λες και δεν έχει προσφέρει τίποτα. Τα έχω ξεκαθαρίσει. Αυτός είναι ο έμεσος και ο άμεσος τρόπος. Στα ίσια τα λέω. Λοιπόν, είμαι αγανακτισμένος, το ξέρω, αλλά δεν γινόταν να μην βγω. Να πω δύο πράγματα. Δηλαδή ο κάθε ανίκανος, να και ο Ακύλας που πάμε τώρα. Έχω συγχυστεί, δεν μπορώ άλλο. Έλεος. Ευχαριστώ τους φίλους που είδανε το βίντεο. Έτσι, μακάρι κάποια στιγμή να μπορέσω να επιστρέψω και να κάνω αναλύσεις με τη μακέτα. Και μακάρι, και το λέω και το εννοώ, να μην χρειάζεται κάθε 2 μήνες να κάνουν ορισμένοι τα ίδια πράγματα και χειρότερα και να χρειάζεται να ξαναβγώ να δώσω απάντηση. Και κάτι τελευταίο επίσης, αυτοί δεν τα δημοσιοποιούν γιατί δεν τους συμφέρει. Ξέρουν ότι θα φάνε την παπάρα της ζωής τους και δεν τα δημοσιοποιούν. Και αφήνουν εμένα, ας το πούμε έτσι, να εκτίθομαι. Στρατηγικά γίνεται αυτό. Λοιπόν, αυτά από εμένα. Πολύ παράλληλα σήμερα. Ευχαριστώ τους φίλους που με στηρίζουν, έτσι, γνωστούς και άγνωστους που λέμε. Και δεν έχω να πω τίποτα άλλο. Αυτά από εμένα.